Ένας σπάνιος σεληνιακός μετεωρίτης που βρέθηκε στη βορειοδυτική Αφρική δίνει στους επιστήμονες νέες πληροφορίες για ένα άγνωστο μέχρι σήμερα κοσμικό γεγονός που συνέβη πριν από περίπου 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Ο μετεωρίτης, με την ονομασία Northwest Africa 12593, προέρχεται από τη σελήνη και διατηρεί στο εσωτερικό του στοιχεία από 3 διαφορετικές προσκρούσεις. Οι ερευνητές επικεντρώθηκαν στην αρχαιότερη από αυτές, η οποία φαίνεται ότι προκάλεσε τεράστιες αλλαγές στην επιφάνεια του φεγγαριού. Χρησιμοποιώντας τεχνικές ραδιομετρικής χρονολόγησης, οι επιστήμονες υπολόγισαν ότι η συγκεκριμένη πρόσκρουση συνέβη πριν από 3,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Περίπου 1 δισεκατομμύριο χρόνια μετά τον σχηματισμό του ηλιακού συστήματος. Πρόκειται για μια ιδιαίτερα σημαντική περίοδο, καθώς συμπίπτει με την εποχή που στη Γη άρχισαν να δημιουργούνται οι συνθήκες για την εμφάνιση της ζωής. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία που ανακάλυψαν οι ερευνητές είναι τα ίχνη κυβικής ζυρκονίας μέσα στο πέτρωμα. Το συγκεκριμένο υλικό σχηματίζεται μόνο σε εξαιρετικά υψηλές θερμοκρασίες, γεγονός που υποδηλώνει ότι η πρόσκρουση ήταν τόσο ισχυρή, ώστε έλειωσε τμήματα της σεληνιακής επιφάνειας. Η ανακάλυψη αποκτά ακόμη μεγαλύτερη σημασία επειδή η σύγκρουση φαίνεται να συνέβη περίπου την ίδια περίοδο με άλλες μεγάλες προσκρούσεις που έχουν εντοπιστεί στη Γη και στον αστεροειδή εστία. Η ύπαρξη στοιχείων για παρόμοια γεγονότα σε 3 διαφορετικούς κόσμους είναι εξαιρετικά σπάνια και προσφέρει μια μοναδική εικόνα για το πώς εξελισσόταν το νεαρό ηλιακό σύστημα. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι τέτοιες ανακαλύψεις μπορούν να βοηθήσουν στην καλύτερη κατανόηση της περίοδου κατά την οποία οι πλανήτες και οι δορυφόροι διαμορφώνονταν μέσα από συνεχείς συγκρούσεις με αστεροειδείς και άλλα ουράνια σώματα. Ο Northwest Africa 12593 καταγράφει επίσης 2 μεταγενέστερα γεγονότα, μια φάση τήξης πετρωμάτων μετά τη Μεγάλη Πρόσκρουση και μια ακόμη σύγκρουση που εκτόξευσε το κομμάτι βράχου από τη σελήνη στο διάστημα. Έπειτα από ένα ταξίδι εκατομμυρίων χιλιομέτρων, ο μετεωρίτης έφτασε τελικά στη Γη, μεταφέροντας μαζί του ένα σπάνιο αρχείο από τα πρώτα δισεκατομμύρια χρόνια της ιστορίας του ηλιακού συστήματος. Μέσα από αυτό το μοναδικό δείγμα, οι επιστήμονες αποκτούν πολύτιμα στοιχεία, όχι μόνο για το παρελθόν της σελήνης, αλλά και για τις συνθήκες που επικρατούσαν όταν η ζωή έκανε τα πρώτα της βήματα στον πλανήτη μας.